κόψω. Σίμωρ! Να κόψω μια τρίχα από τα μαλάκια σου. Θα υπογράψεις την κυλίτσα μου. Σε είδαμε στις ειδήσεις. Ήσουν ακούκλος. Και θα γίνεις πλούσιος. Πολύ πλούσιος. Σας παρακαλώ, κορίτσια, όχι τώρα. Μην φεύγεις. Πες μας πόσες φορές τώρα που είσαι στάρ. Το περίμενες ότι από τη μια στιγμή στην άλλη θα άλλαζε η ζωή σου. Δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό, σας παρακαλώ. Σε ψάχνει κάποιος, Σίμωρ. Είναι πολύ σπουδαίος. Ρωτάει παντού πού θα σε βρει. Τώρα είσαι διάσημος, Σίμωρ. Πρόσεξε. Ποιος από εσάς είναι ο Σίμωρ? Αυτός. Σίμωρ, αστέρι μου! Στον ουρανό σε γύρευα στη γη σε βρήκα. Ιδιοφυΐα μου, υποκλίνομαι. Συγγνώμη, γνωριζόμαστε. Είμαι ο άνθρωπός σου. Θα αναλάβω την καριέρα σου, Λεβέντη μου. Με το που σε μπάνισα, είπα θα ψάξω να τον βρω το πούστη. Μπήκα λοιπόν στη λιμουζίνα μου και ήρθα εδώ κάτω που δεν έχω έρθει ποτέ στη ζωή μου. Γιατί μόλις σε είδα στη μούρη σου τη λάμψη της επιτυχίας. Είσαι το αγόρι της διπλανής πόρτας. Σου έχω ήδη κλείσει δικό σου σοου στην τηλεόραση. Σάββατο βράδυ, 9 με 12. Την καλύτερη ζώνη σου πέτυχα. Θα την άξεις στα ύψη της θεαματικότητας. Θα κάνεις τα μηχανάκια να χτυπήσουν κόκκινο. Θα τους πάρουμε τα σόβρακα, αγορίνα μου, και θα γεστούμε στο τάλιρο. Υπόγραψε. Όταν η τύχη σου παίρνει ό,τι έχεις ονειρευτεί, αυτά που δίνει τα παίρνει, αν δεν προσέχεις πολύ. Τώρα που η τύχη σε σέρνει, να τα διστάσεις μικρέ. Όλα δικά σου δεν μπορείς να τα έχεις στη ζωή ποτέ. Δικό σου σώου σε τηλεόραση. Όλοι θα μιλάνε για σένα. Θα σε ξέρουν όλοι με το όνομά σου. Θα μπαίνεις σε όλα τα σπίτια. Τρομερό. Υπόγραψε. Υπόγραψε το συμβόλαιο. Εδώ είναι η κυρία Λούσιλ. Εδώ τον έχω. Ελάτε. Ποιος είναι πάλι? Δεν θέλω να δω κανέναν άλλον σήμερα. Και μου το έλεγαν ότι κατοικούνται αυτές τις περιοχές. Γατούλη. Εμένα λέτε. Ώστε εδώ μου κρύβεσαι, μωρό, Αχ, είμαι τόσο χαρούμενη που συναντιόμαστε επιτέλους. Ξέρεις ποια είμαι? Πες, το βρήκες. Είμαι η εκδότρια του περιοδικού Death and Style. Σε θέλω για εξώφυλλο στο χριστουγεννιάτικο τεύχος. Θέλω αυτή την αγνή τρυφερή φατσούλα να στολίσει όλα τα περίπτερα της χώρας. Και πίστεψέ με, δεν κάνω εξώφυλλο όποιον κι όποιον. Εσύ όμως το αξίζεις, μπούμπι. Σε ένα μήνα όλος ο κόσμος θα μιλάει για σένα. Θα γίνεις το αγόρι της χρονιάς και θα πληρωθείς καλά. Υπόγραψε. Όταν η τύχη σου φέρνει ό,τι έχεις ονειρευτεί, αυτά που δίνει τα παίρνει, αν δεν προσέχεις πολύ. Τώρα που η τύχη σε σέρνει, να τα διστάσεις μικρέ. Όλα δικά σου δεν μπορείς να τα έχεις στη ζωή ποτέ. Θα γίνεις και εξώφυλλο. Είναι φοβερό. Έφτασες στην κορυφή. Τα κατάφερες, Σίμωρ. Τώρα είναι η ώρα να δείξεις ποιος πραγματικά είσαι. Τώρα είναι η ώρα. Πρόσεξε. Μη φοβάσαι, παλικάρι μου. Έλα, υπόγραψε. Όλος ο κόσμος θα σέρνεται στα πόδια σου, πέδαρε. Υπόγραψε. Μη χάσεις την ευκαιρία. Μην αρνηθείς. Μέσα στα πλούτη σου θα κολυμπάς. Θα γράψουμε ιστορία. Θα σε θαυμάζουνε όλους μας. Από πάνω θα βρεθείς. Μια μικρούλα υπογραφή. Μόνο μια υπογραφή. Θα σε εκτοξεύσει στην κορυφή. Θα έχεις πάντα και παντού. Μη το σκέφτεσαι, ήρθε η ώρα. Τώρα είναι η στιγμή να γευτείς μια νέα ζωή. Όλα θα αλλάξουν αν προχωρήσω. Με το φυτό μαζί μου θα δικαιωθώ. Θα έχω φύνει και θα πλουτίσω. Αν υπογράψω τα συμβόλαια θα σωθώ. Μ' αν τους ακούσω, αν υποκύψω, ο εφιάλτης της ζωής μου θα με εγώ. Τις προσφορές τους θα απορρίψω. Πρέπει αμέσως να συντρίψω το φυτό.
πίσω. Αυτό το φυτό πρέπει να σταματήσω, να ζήσω ξανά καθαρός. Μα εγώ κι οι όντρες, αχ, οι όντρες, τη ζωή μου αναστατώνει, δεν μπορώ να κάνω πίσω. Θα συνεχίσω, δεν θα με θέλει αν δεν έχω το φυτό. Όταν η τύχη σου φέρνει, Θα πω το ναι, ότι έχεις ονειρευτεί γράμπω μικρέ, αυτά που